Γεια σας και πάλι γεια σας. Εδώ είμαστε στον υπέροχο, στον εξωτικό, στο μαγευτικό, στο φαντασμαγορικό χώρο του Trace and Chase. Είναι η πρώτη εκπομπή, το πρώτο show του Trace and Chase για τη νέα σεζόν. Όπως λένε σε τέτοιες περιπτώσεις, ανοίξαμε και σας περιμένουμε. Σήμερα λοιπόν θα είναι μία εκπομπή, ένα show εδώ στο Trace and Chase που θα πάει σφαίρα και ο νοών νοήτου. Το πιάσε το υπονοούμενο, έτσι. Εγώ το πιάσα. Ο κόσμος δεν ξέρω αν το πιάσε. Μαζί μας είναι ο Γιάννης Φερόπουλος. Θα το πιάσε, γιατί το λες συχνά αυτό το λογοπαίγνιο με το επίθετό μου. Το λέω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ. Να είσαι καλά, Βασίλη, είναι χαρά μου. Εγώ δεν πιστεύω σε γούρια και παγούρια, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα μας κάνεις καλό ποδαρικό. Να σπάσουμε και ένα αρρώδι μετά για το καλό της νέας σεζόν. Ωραία. Μακάρι καλή σεζόν να έχετε και καλές επιτυχίες. Και εσύ. Λοιπόν, υπάρχει μια νουβέλα του Rudyard Kipling, ο άνθρωπος που θα γινόταν βασιλιάς. Ο άνθρωπος που θα γινόταν οδοντίατρος έπαιξε ποτέ στο μυαλό σου? Ναι. Έχω και ένα πόνο εδώ, ξέρεις τα. Μια απονεύρωση μάλλον. Ναι. Δύο ήταν επιλογές, λόγω του ότι ο πατέρας μου ήταν οδοντίατρος. Ήταν ή να πάω οδοντιατρική ή να πάω γυμναστική ακαδημία που έπαιζα μπάσκετ. Δεν είχα δηλώσει τίποτα άλλο τότε, ήμασταν με τις δέσμες τότε. Οπότε δήλωσα οδοντιατρική και γυμναστική ακαδημία. Πέρασα γυμναστική ακαδημία. Ξαναέδωσα να δώσω οδοντιατρική. Ανέβηκαν λίγο οι βάσεις. Ήμουνα στο όριο. Τελικά δεν πέρασα και συνέχισα τεφά. Και η οδοντιατρική πλέον μας τελείωσε. Από τον σπουδαίο επιστήμονα Σάβα Σφερόπουλο, που έφυγε από τη ζωή στις 12 Μαρτίου του 2018, ενώ ήσουν προπονητής στον Ολυμπιακό. Αλλά για εκείνους που δεν το ξέρουν, εκτός από ένας πολύ σπουδαίος επιστήμονας, υπήρξε και ένας πολύ σπουδαίος ποδοσφαιριστής και στον Απόλλωνα Καραμαραγιάς και στον Ολυμπιακό. Υπήρξε ποτέ πίεση προς εσένα και προς τον κατά 3 χρόνια, νομίζω, νεαρότερο αδερφό, τον Γιώργο, να παίξετε μπάλα? Εντάξει, ο πατέρας μου δεν μας έσπρωξε να παίξουμε ποδόσφαιρο. Μας άφησε να διαλέξουμε εμείς τι θέλουμε. Η αλήθεια είναι ότι από μικροί νιώσαμε ότι ο πατέρας μας, ας πούμε, ήταν ένα όνομα του ποδοσφαίρου, του χώρου αυτού. Παρ' όλα αυτά, εμάς το ποδόσφαιρο δεν μας συγκίνησε τόσο πολύ. Θυμάμαι βέβαια που βλέπαμε οικογενειακώς παιχνίδια ποδοσφαίρου, μικρός όταν ήμουνα, παιδάκι. Όλοι μαζί που μαζευόμασταν αυτά τα ευρωπαϊκά παιχνίδια, ξέρω εγώ, πρωτάθλημα πρωταθλητριών Ευρώπης τότε που λεγόταν και τέτοια. Το σημερινό Champions League, με φίλους, με παρέες. Δηλαδή η οικογένεια μου ήταν αθλητική οικογένεια και η μητέρα μου, όχι μόνο ο πατέρας μου. Κυρία Κέτη. Ναι, η κυρία Κέτη, ναι. Και γενικά μεγαλώσαμε βλέποντας συνέχεια αθλητικά και όχι μόνο ποδόσφαιρο, και στίβο και μπάσκετ ασφαλώς και όλα αυτά. Ποια είναι η πρώτη εικόνα που έχεις μπασκετική στο σπίτι μέσα ή έξω από το σπίτι? Βασίλη, θυμάμαι ότι τότε που δεν υπήρχαν τηλεοράσεις στην Ελλάδα και δεν υπήρχαν κανάλια, αυτό υπήρχε τη CNN νομίζω. Ναι, το 66, το Φεβρουάριο του 66 που εξέπεμψε. Ναι. Μετά από κάνα χρόνο, ξέρω εγώ, πήρε ο πατέρας μου τηλεόραση. Μια ασπρόμαυρη τότε. Και θυμάμαι που καθόμασταν Σάββατα και Κυριακές 5 η ώρα το απόγευμα και βλέπαμε, δεν είχε ελληνικά κανάλια, βλέπαμε το πρωτάθλημα της Ενωμένης Ιουγκοσλαβίας τότε. Χαρακτηριστικά θυμάμαι τον Τζόσιτς που έπαιζε στη Ζαντάρ τότε. Ζαντάρ. Πρωτού πάει στη Συνοντίνα Βολόνια. Και θυμάμαι τον πατέρα μου που το συζητούσαμε και μου έλεγε ότι επειδή ο Τζόσιτς ήταν πολύ ψηλός τότε για την εποχή του και είχε για την εποχή μας, και για την εποχή μας, ναι. Κρατούσε την μπάλα με το ένα χέρι στο high post ή στο low post. Σαν τον Τζαμπάρ. Και έκανε πάσες, δηλαδή και πηδούσαν να την πάρουν οι κοντοί, δεν μπορούσαν, και έκανε πάσες με το ένα χέρι δεξιά και αριστερά. Θυμάμαι που το συζητούσαμε αυτό από παλιά και είναι οι πρώτες μου εικόνες. Εγώ τότε ήμουνα 6 χρονών, 5, 7, κάπου εκεί. Εντάξει, το what if δεν έχει πέρασει το τι θα συνέβαινε αν. Ο Γιάννης Φερόπουλος θα μπορούσε να μην υπάρχει. Είναι η ιστορία εκείνου του φοβερού αεροπορικού δυστυχήματος στις 29 Νοεμβρίου του 59. Έτσι. Ναι, όντως. Εντάξει, το 59 ο πατέρας μου τότε ήταν φοιτητής οδοντιατρικής, η οποία υπήρχε μόνο στην Αθήνα, δεν υπήρχε στη Θεσσαλονίκη. Και σπούδαζε στην Αθήνα. Δεν είχε πάει ακόμα στον Ολυμπιακό και έκανε προπόνηση με τον Απόλλωνα Αθηνών.
Και έπαιρνε το αεροπλάνο Παρασκευές και ερχόταν και παίζανε τότε για λόγους οικονομίας, παίζανε και Σάββατο και Κυριακή. 2 αγώνες παίζανε στο ποδόσφαιρο. Και ερχόταν να παίξει τους 2 αγώνες. Ή αν είχαν έναν αγώνα, κάποιες φορές, έκανε μια προπόνηση το Σάββατο και παίζαν Κυριακή με τον Απόλλωνα. Και κάποια στιγμή λοιπόν έχει πάει στο αεροδρόμιο και είχε εκεί κάποιες φίλες αεροσυνοδούς που επειδή τον γνώρισε, ήταν με έναν άλλο συμπαίκτη. Τον Παράσκο τον Αυγητίδη. Ναι, με τον Αυγητίδη. Και τους λένε, έλα μην φεύγετε σήμερα, πάμε μαζί έξω να βγούμε και αυτά και φεύγετε αύριο το πρωί ρε παιδί μου. Και του έλεγε η κοπέλα αυτή ότι έχω κακό πρόαισθημα, μην πετάξεις. Και τελικά ουσιαστικά τους βγάλαν από το αεροπλάνο, δηλαδή είχαν πάει στο αεροδρόμιο. Και θυμάμαι τότε ο πατέρας μου έλεγε ότι έπεσε το αεροπλάνο. Το αεροπλάνο έπεσε στον αυλώνα, και όταν το μάθανε, επειδή στην Καλαμαριά δεν είχαν τηλέφωνα τότε, ήταν προσφυγική η περιοχή, είχε τηλέφωνο μόνο το φαρμακείο. Και έπαιρνε τηλέφωνο το φαρμακείο και τους είπε, πηγαίνετε στους γονείς μου και πείτε τους ότι ζω, ότι δεν πέθανα, γιατί τον είχαν στη λίστα με τους νεκρούς. Ο πατέρας του πατέρα σου, Γιάννης. Ναι. Κάπου πήρε το μάτι μου, ψάχνοντας τα κοιτάπια μου, εδώ τα χαρτιά μου, ναι. Ότι η πρώτη αμοιβή που πήρε ο πατέρας σου, πιτσιρικάς, στον Απόλλωνα Καλαμαριάς, στη φτώχεια, που τότε η Καλαμαριά ήταν Παραγκούπολη, ήταν ένα σακί ξύλα για τον Τζάκη, είναι αλήθεια. Για τη σόμπα. Πού το βρήκες αυτό, τη σόμπα. Ναι. Τρομερή ιστορία. Ναι, αλήθεια είναι. Τότε, επειδή ο πατέρας... Το παππούς λέει ήταν τόσο περήφανος, ναι, που δεν το δέχτηκε και του είπε πήγαινε τα πίσω. Και του έλεγε ο πατέρας μου, Πάπα τότε τον έλεγε, γιατί οι γονείς μου ήταν Έλληνες που ήρθαν από τη Ρωσία. Πόντι. Γιατί να τα πάω πίσω, αφού κάτι κάνω και μου τα δώσανε. Δεν είναι ότι δεν κάνω κάτι, ας πούμε. Παίζω εκεί, ας πούμε, μπάλα. Όχι, και του είπε να τα πάει πίσω. Τρομερή ιστορία, ναι. Η δική σου πρώτη αμοιβή από τον μπάσκετ, πώς την ξόδεψες? Εγώ όταν ξεκίνησα την προπονητική, τα 2 πρώτα χρόνια δεν πήρα λεφτά. Δηλαδή δούλευα 2 χρόνια χωρίς λεφτά. Δούλευα στον Απόλλωνα Καλαμαριάς, ξεκίνησα. Ο Απόλλων είναι η ομάδα που έπαιξε ο πατέρας μου ποδόσφαιρο, ήταν παράγοντας πολλά χρόνια. Έπαιξα εγώ μπάσκετ. Είναι η ομάδα που μεγάλωσα, ας πούμε, και γαλουχήθηκα μέσα σε αυτήν. Και όταν πέρασα στα ΤΕΦΑ, ο Άκης ο Ανδρεάδης τότε ήταν προπονητής στα παιδικοεφηβικά και μου λέει δεν ασχολείσαι, λέει, με τα μίνι, γιατί δεν είχαμε μίνι και ακαδημίες δεν υπήρχαν. Μιας και πέρασα στα ΤΕΦΑ, να έχεις και εμπειρία, να προπονητική κτλ. Εγώ έπαιζα τότε στον Απόλλωνα και του λέω εντάξει, λέω, θα ασχοληθώ, αλλά δεν θέλω λεφτά. Μα μου σου του, όχι, λέω, δεν θέλω λεφτά. Εντάξει, δεν ήθελα να πάρω λεφτά πέρα από την ομάδα που. Ναι, που είναι το λίκνο της οικογένειας. Ναι. Οπότε 2 χρόνια δεν πληρωνόμουν. Βέβαια, αυτά τα 2 χρόνια εγώ προσπαθούσα να ενημερώνομαι από την πρώτη στιγμή. Δηλαδή, θυμάμαι το 88, ξεκίνησε το 86-87. Το 88, πάντα είχα την υποστήριξη των γονιών μου και την οικονομική και την ψυχολογική και την ηθική. Το 88 πήγα στο Ζάγκρεπ, μετά το Ευρωμπάσκετ δηλαδή που πήραμε, στο Ρότερνταμ, το 88, γιατί ήταν το πρώτο σεμινάριο που ερχόταν ο Χιούμπι Μπράουν να μιλήσει εκτός Αμερικής. Ο Χιούμπι Μπράουν τότε ήταν το πρώτο όνομα στο NBA, σαν προπονητής. Είχε βγει 2 χρόνια πριν coach. Εσείς τα θυμάστε αυτά, εγώ δεν τα θυμάμαι, αλλά ήταν το νούμερο 1 όνομα. Είναι ο μέντορας του Πιτίνο, μεταξύ. Ναι. Ένας από τους μέντορες του Πιτίνο. Ναι. Και ήταν το πρώτο σεμινάριο που έκανε εκτός Αμερικής, στην Ευρώπη. Ναι. Και θυμάμαι, πού να βρούμε, τότε δεν υπήρχε ίντερνετ και αυτά. Είχα στείλει γράμμα. Κάπως βρήκα τη διεύθυνση της Ομοσπονδίας της Ολλανδίας. Νομίζω πήγα στον Ηλία, τον Ίγκλης, εδώ στην Ομοσπονδία τη δική μας και μου την έδωσε. Και θυμάμαι το όνομα του Προέδρου της Ομοσπονδίας της Ολλανδίας, ο οποίος ήταν Τσέχος και λεγόταν Βλαντιμίρ Χέγκερ. Του στείλα λοιπόν μια επιστολή και του είπα είμαι τάδε και τα λοιπά και είμαι 21 χρονών και θέλω να παρακολουθήσω το σεμινάριο, να εγγραφώ και τα λοιπά. Και έτσι έγινε η εγγραφή μου, πήγα στο σεμινάριο και θυμάμαι τότε πηγαίνοντας στο σεμινάριο μόνος μου, 21 χρονών, στο Ρότερνταμ, είδα και τους αγώνες του Προολυμπιακού, αλλά άκουσα και τον Χιούμπι Μπράουν και για μένα ήταν πολύ σημαντικό γιατί ήταν
ας πούμε, το πρώτο μου σεμινάριο και φαντάζεσαι τώρα ένας νέος 21 ετών που αγαπάει τον μπάσκετ, που ακόμα παίζει μπάσκετ στα τελευταία του φυσικά, αλλά έπαιζα τότε στον Απόλλωνα. Ξεκίνησα την προπονητική 1 χρόνο, 1,5. Οπότε ήταν πάρα πολύ μεγάλο κατόρθωμα εισαγωγικά για μένα να είμαι εκεί και να παρακολουθώ αυτόν τον μεγάλο προπονητή. Ωστόσο, η οδοντιατρική σε καταδιώκει. Γιατί το λέω τώρα αυτό? Το λέω γιατί μπορεί να μην έγινες οδοντίατρος και να μην βάδισε τα χνάρια του πατέρα σου, αλλά εκείνη την εποχή, περίπου εκείνη την εποχή, είσαι συνεργάτης ενός προπονητή που είναι και οδοντίατρος. Ναι, του Σταύρου, του Χολόπουλου. Θα αποθαλτείς με τον Άρη το 1979, με εκείνη την ομάδα του Ιωαννίδη. Ναι. Ο Απόλλων Καλαμαριάς είχε μια πολύ καλή φουρνιά παικτών, που ήταν ο Χολόπουλος, ο Καλαντίδης, ήταν ο Γιώργος ο Αντωνακόπουλος, ο συγχωρεμένος. Ήταν πολλοί κι άλλοι. Τώρα δεν θέλω ο Καλπίδης, πολλοί, να μην συγχωρέστε με αν ξεχνάω κάποια ονόματα, οι οποίοι παίξανε μια χρονιά στην Α' Εθνική τότε, πέσανε και ξαναπαίξανε άλλη μια φορά στην Α' Εθνική και ξαναπέσανε. Κάπως έτσι έγινε. Και όταν έπεσαν τη δεύτερη φορά, αυτή η ομάδα διαλύθηκε και οι πιο πολλοί πήγαν στον Άρη. Δηλαδή ο Χολόπουλος, ο Καλαντίδης και ο Αντωνακόπουλος πήγαν στον Άρη. Και οι τρεις. Και ο Καλαντίδης μετά έπαιξε και πιο πολλά χρόνια από όλους. Έπαιξε και στον Πιερικό και ήταν και από τους πρώτους σκόρες στο ελληνικό πρωτάθλημα. Γεγονός. Ο Σταύρος λοιπόν ο Χολόπουλος είναι οδοντίατρος και αγάπησε και την προπονητική. Στον Άρη όταν είχε προπονητή τον Ιβκοβιτς και θυμάμαι ότι ανέλαβε τον Απόλλων μόλις είχε τελειώσει από τον Άρη, ας πούμε, σαν προπονητής και τον είχα προπονητή. Ο οποίος, ας πούμε, είχε την πειθαρχία και την τεχνογνωσία του Ιβκοβιτς έφερε στον Απόλλωνα. Ναι. Δηλαδή, εμείς κάναμε στον Απόλλωνα πράγματα που έκανε ο Ιβκοβιτς στον Άρη. Το ίδιο μοτίβο. Εκείνη τη διετία, ναι. Ναι, και ήταν πολύ σημαντικό για μένα να μάθω κάποια πράγματα, ας πούμε, από τον Σταύρο, τα οποία φυσικά και εκείνος τα έμαθε από τον Ιβκοβιτς και όχι μόνο από τον Ιβκοβιτς, γιατί και ο Σταύρος είχε και άλλους προπονητές και στον Απόλλωνα και στον Άρη κτλ. Και τότε έρχεται ο φτερωτός θεός του έρωτα. Ναι. όχι τότε. Α, πιο μπροστά. Πιο μπροστά, ναι. Με τη γυναίκα μου, τη Μαρία, τη Σακάρογλου, είμαστε μαζί από το σχολείο. Ήμασταν συμμαθητές. Οπότε ήμασταν και συμμαθητές και συμπαίκτες στον Απόλλωνα. Δηλαδή, συμπαίκτες, εγώ στο ανδρικό και εκείνη στο γυναικείο. Την είχες παίκτρια? Έτυχε να την έχω, ναι. Με παίρνει μια φορά ο Χολόπουλος, ο Σταύρος, μετά από 3-4 χρόνια που είχα ξεκινήσει την προπονητική. Και τότε κινδύνευε το γυναικείο του Απόλλωνα, που όπως θυμάσαι και εσύ και οι παλιότεροι. Πρωταθλήτρια ομάδα, μαζί με το Sporting παίζανε. Ναι, ποιος θα πάρει το πρωτάθλημα στην Ελλάδα. Μεγάλη. Δηλαδή το γυναικείο του Απόλλωνα ήταν πιο καλό επίπεδο από το ανδρικό του Απόλλωνα. Τέλος πάντων. Έπαιζε στο Ρονκέτι, στην Ευρώπη. Πολύ. Έπαιζε κάθε χρόνο το πρωτάθλημα το Sporting. Ποιος θα το πάρει. Τέλος πάντων, και κάποια στιγμή δεν πάει καλά ο Απόλλων. Και φεύγει ο τότε προπονητής και αναλαμβάνει ο Σταύρος και ήθελε 5 παιχνίδια να τελειώσει το πρωτάθλημα. Οπότε είμαι εγώ άρρωστος και ήρθε η Μαρία, η γυναίκα μου, να με δει. Στο σπίτι. Και εκείνη τη στιγμή χτυπάει το τηλέφωνο και είναι ο Σταύρος. Και μου λέει, ανέλαβα το γυναικείο, λέει, θέλω να έρθεις βοηθός μου να με βοηθήσει να σώσουμε την ομάδα. Λέω, ό,τι θέλεις. Εγώ το Σταύρο τον αγαπούσα, τον αγαπώ. Ό,τι θέλεις. Οπότε μου λέει, λέω, εντάξει, ό,τι πεις. Κλείνω το τηλέφωνο, λέω της γυναίκας μου, τάξε μου. Λέω, αναλαμβάνει ο Σταύρος και είμαι βοηθός του. Αλλά την ιστορία αυτή θέλω να τη συνεχίσω λίγο, γιατί επειδή οι συμπαίκτηρες της ξέραν ότι είμαστε μαζί, τις τάχωνα στην προπόνηση πιο πολύ από όλες τις άλλες. Τις φώναζα, άμυνα αυτά, κάνε, ράνε, δείξε. Βγαίναμε το βράδυ ραντεβού, μου λέει, γιατί με φωνάζεις στη σχολή. Της λέω, μα δεν γίνεται να μην σε φωνάξω, γιατί θα νομίζουν ότι σε ευνοώ εγώ, που ξέρουν. Άρα εσύ θα τα ακούς, δυστυχώς θα τα ακούς παραπάνω, γιατί πρέπει να κρατήσω κάποιες ισορροπίες μέσα στην ομάδα. Δηλαδή και από τότε προσπαθούσα να είμαι σωστός και αντικειμενικός, χωρίς να μπορώ να δώσω δικαίωμα στον οποιοδήποτε να πει ότι ευνόησε, ας πούμε, τη φιλενάδα μου, ας πούμε, που είχα τότε, τη γυναίκα μου. Τότε ήταν που είχε φτιάξει μια καταπληκτική
παιδική ομάδα και μάλιστα ένας φίλος σου είπε άσους να χάσουν μια φορά για να ξεσυνηθίζουν. Ναι, μου λέει απέτυχες, λέει, γιατί δεν τους έμαθες πώς είναι να χάνουν. Πώς είναι να διαχειρίζονται την ήττα. Ναι. Ναι, τότε είχαμε καλές ομάδες, καλές φουρνιές. Ο Απόλλων έμπαινε στις τελικές φάσεις, στην τετράδα, γιατί τότε ήταν Final Four, κάνανε. Και με δική σου πρόταση κιόλας καταργήθηκε η βαθμολογία. Αυτό έγινε στο Μίνι. Στο Μίνι. Ήταν η πρώτη μου χρονιά, Βασίλη, το 86-87. Ήμουν φοιτητής ακόμα. Και είχε πλακωθεί σε ένα μάτς του Γαλαξία. Έπαιζε Άρης Πάου και πλακώθηκαν όλοι. Οι παίκτες γονείς μέσα, μπήκανε μέσα στο ανοιχτό. Και μετά το καλοκαίρι, εγώ παίρνω μια γραφομηχανή του πατέρα μου και αρχίζω τσικ-τσικ με το ένα δάχτυλο, μια παλιά γραφομηχανή, τσικ-τσικ και γράφω μια έκθεση στην ΕΚΑΣΤ, η οποία ήταν 18 σελίδες, ξέρω εγώ, και τη στέλνω μέσω του Απόλλωνα. Το πάω στον Απόλλωνα και ο Απόλλωνας την έστειλε. Και σταμάτησε η βαθμολογία και το Μίνι πεζότανε για πάρα πολλά χρόνια, τώρα δεν ξέρω ακριβώς πώς παίζεται, με αυτόν τον τρόπο που είχα πει εγώ ότι πρέπει να είναι γιορτή, να μην υπάρχει ανταγωνισμός, τα παιδιά να ευχαριστούνται το άθλημα, να μαθαίνουν τα βασικά του αθλήματος. Αυτό να είναι το νόημα και όχι η κόντρα και η αντιπαράθεση και όλα αυτά. Και θυμάμαι, είχα πάει στο πανεπιστήμιο και βραβεύτηκα από την ΕΚΑΣΤ αυτό. Έχω δηλαδή βράβευση το 87. Από το 87, που εγώ ήμουν 21 χρονών. Και πάω στο πανεπιστήμιο και δεν θυμάμαι τώρα, είμαστε σε ένα αμφιθέατρο και λέει ο καθηγητής ποιος είναι ο Σφερόπουλος, 400 άτομα πώς ήμασταν εκεί μέσα. Θεωρητικό μάθημα κάναμε στα ΤΕΦΑ. Σηκώνομαι εγώ, λέει, το βλέπετε αυτόν. Και αρχίζει να μου πλέκει το εγκόμιο, ας πούμε, για αυτό που είχε γίνει. Είναι στιγμή αξέχαστη για μένα, γιατί πραγματικά υπάρχουν κάποιες στιγμές τέτοιες που σε χαρακτηρίζουν και σε στιγματίζουν. Δηλαδή, όταν βλέπεις ότι προσφέρεις κάποια πράγματα και κάνεις κάποια πράγματα, γιατί πραγματικά τώρα το Μίνι να είναι τόσο ανταγωνιστικό και να πλακώνονται οι γονείς, να πλακώνονται οι παίκτες, να κλαίνουν τα παιδιά που δεν βγαίνουν πρώτα. Δηλαδή, πρέπει να μάθουμε σιγά-σιγά να. Ακόμα και τώρα δηλαδή, πρέπει να βάλουμε τα παιδιά να τα διαπαιδαγωγούμε, όχι μόνο να τους μαθαίνουμε μπάσκετ. Ποιος σε ψάρε. Από την Καλαμαριά πήγες στον ΠΑΟΚ, έτσι. Ναι. Ποιος σε ψάρεψε, ποιος έκανε recruit που λένε. Ο Γιάννης ο Καστανίδης. Ο Γιάννης Καστανίδης είναι παράγοντας του ΠΑΟΚ, ο οποίος ήταν, όταν πήγα στον ΠΑΟΚ, ήταν αντιπρόεδρος επί Αλεξόπουλου. Πριν πάω όμως στο ΠΑΟΚ, πριν γίνει αντιπρόεδρος, συγγνώμη, ήταν υπεύθυνος υποδομών, όλες τις υποδομές. Και με ήξερε, μου έλεγε όταν φύγεις από τον Απόλλωνα θα έρθεις σε εμάς. Όταν φύγεις από τον Απόλλωνα θα έρθεις σε εμάς. Γιατί πραγματικά αυτή η ομάδα που είπες, είχα 2-3 φουρνιές, είχαμε, που προσπαθούσα, και εγώ και ο Γιώργος, γιατί και ο Γιώργος, αδερφός μου, ήταν και εκείνος. Δηλαδή, όταν εγώ πήγα στα παιδικοεφηβικά, ο Γιώργος είχε το Μίνι, που και το Μίνι ήταν άιτητο τότε. Και ο Γιώργος δηλαδή είχε τον Παυλίδη, αυτή τη φουρνιά, τους πιο μικρούς, ας πούμε. Τέλος πάντων, και μου έλεγε θα έρθει στον ΠΑΟΚ. Θα έρθει στον ΠΑΟΚ. Κάποια στιγμή με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει θες να έρθει στον ΠΑΟΚ. Και έτσι πήγα στον ΠΑΟΚ. Τι έμαθες στον ΠΑΟΚ εκείνα τα 8 χρόνια, είναι πολλά χρόνια. Καταρχήν, όταν πήγα στον ΠΑΟΚ, είχαμε πάρει ένα πρωτάθλημα γάμα εθνικής με τον Απόλλωνα Καλαμαριάς. Ως πρώτος προπονητής εγώ πλέον. Δηλαδή, εγώ πέρασα από τις ακαδημίες, είχα πάει παιδικά, εφηβικά, βοηθός ανδρών και πήρα το ανδρικό. Έπεσε το ανδρικό από τη Β' Εθνική στη Γάμα και ανέλαβα εγώ. Έβαλα τα παιδάκια που γίναν άντρες πλέον με 4-5 μεγάλους και παίζαμε 12 άτομα, ας πούμε. 7 μικροί και 5 μεγάλοι. Και την πρώτη χρονιά βγήκαμε δεύτερη, την δεύτερη χρονιά βγήκαμε πρώτη. Ένας ανέβαινε από κάθε όμιλο. Και ανεβήκαμε στη Β' Εθνική. Οπότε, εντάξει, είναι μια επιτυχία. Ήμουν 28 χρονών, πήραμε πρωτάθλημα γάμα εθνικής, παίζουμε Β' Εθνική, πάμε μετά στον ΠΑΟΚ. Και είναι προπονητής ο Σβίσερ. Ο Σβίσερ. Ναι. Πάω λοιπόν εκεί, ξεκινάω με τα βίντεο και αυτά. Ήμουνα δεύτερος βοηθός. Ήταν ο Κώστας Φλεβαράκης πρώτος και εγώ ήμουνα δεύτερος. Και βίντεο, δουλειές και τα λέω. Τότε δεν είχαμε υπολογιστές και αυτά. Με 2 βίντεο δουλεύαμε. Δεν κοιμόμουν, τέλος πάντων. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι μετά από 2 χρόνια, επειδή δούλευα, θυμάμαι τον εαυτό μου ότι τελειώντας τα 2 χρόνια, τη διετία αυτή την πρώτη, στον ΠΑΟΚ,
κάνω ένα flashback, ας πούμε, βγαίνω έξω, απ' έξω, ας πούμε, και κοιτάω τι έχει γίνει, τι έχω κάνει, ας πούμε, εγώ μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια και έλεγα και νόμιζα όταν πήγα στον ΠΑΟΚ ότι ήξερα μπάσκετ. Ότι ήξερες μπάσκετ. Μετά από 2 χρόνια. Γιατί αυτά που είδα, ας πούμε, μετά, γιατί εμένα με βοήθησε και πραγματικά και στους νέους προπονητές θέλω να το πω αυτό, βοηθάει πολύ όταν ασχολείσαι με το βίντεο, μαθαίνεις πάρα πολλά. Δηλαδή, άμα παρακολουθείς, αν μελετάς τον αντίπαλο στο βίντεο και τη δικιά σου την ομάδα και τον αντίπαλο, πώς παίζει, τι κάνει, πώς στείλουν τα screen, πώς πρέπει, δηλαδή λεπτομέρειες, άμα τις παρακολουθείς, μπορείς να μάθεις πολλά πράγματα τα οποία, αν δεν εμβαθύνεις έτσι, δεν μπορείς να τα μάθεις. Δουλέψατε πολύ για να στηθούν τα screen για τον Στογιάκοβιτς. Του οποίου φανέλα κοσμεί εδώ το χώρο του Trace and Chase. Εντάξει, ο Πέτζα ήταν μοναδικός. Θυμάμαι όταν πήγα στον ΠΑΟΚ το 97-98, το 97 δηλαδή, ήρθε ο Σβίκα και κάναμε την προετοιμασία και μου λέει, χωρίς τον Πέτζα, και μου λέει, είχαμε να πάμε ένα τουρνουά στη Μόσχα, στο Ειλάτ πρώτα και από Ειλάτ Μόσχα, ο ΠΑΟΚ. Και μου λέει, δεν θα έρθει στα τουρνουά, ήταν 10-12 μέρες και τα 2 μαζί. Δεν θα έρθει στο τουρνουά, θα μείνεις να κάνεις προπόνηση στο Γιάκοβιτς. Κανείς όμως δεν ήξερε τίποτα. Ο Πέτζα είχε. Να υπενθυμίσω εδώ την χρονιά που ο ΠΑΟΚ έπαιξε στους τελικούς πρωταθλήματος, αποκλείοντας τον Ολυμπιακό. Ναι. 98. Με αυτό το τρίποντο του στο Γιάκοβιτς. Με το τρίποντο στο Γιάκοβιτς. Ναι. Το Μάιο. Αλλά στην αρχή της χρονιάς ο Πέτζα είχε πάθει συντριπτικό κάταγμα. Βέβαια. Στον ΠΑΟΚ και είχε πάει για την υποθεραπεία του στο Σακραμέντο που είχε τα δικαιώματά του πριν πάει στους Kings. Και γυρίζει λοιπόν και είναι, ας πούμε, 90% καλά. Έχει ένα πρόγραμμα από το NBA σε συνεργασία με τον τότε γιατρό του ΠΑΟΚ, τον Κώστο Σαμαρά. Κοντοστέκομαι λίγο γιατί το έφυγε, ναι. Πριν από λίγο καιρό. Ναι, έφυγε νέος. Τέλος πάντων, και κάνουμε προπόνηση πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Πηγαίναμε στο Καφτατζόγλιο, έκανε σάιμπεξ, έκανε μπάσκετ, ξέρω εγώ. Κάνουμε προπόνηση και εκεί το γνώρισα εγώ τον Πέτζα και δεθήκαμε κτλ. Και μετά θυμάμαι πάμε και παίζουμε στο Split το πρώτο μάτς το ευρωπαϊκό. Ευρωλίγκα ήταν τότε, αλλά δεν λεγόταν Ευρωλίγκα. Ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Πρωτάθλημα πρωταθλητριών Ευρώπης. Ναι. Και πάμε στο Split, παίζουμε και κάνει τρομερό παιχνίδι ο Πέτζα και κερδίσαμε μέσα στο Split. Την πρώην Γιουγκοσλαβία, ας πούμε. Και έτσι μπήκε ο Πέτζα στον ΠΑΟΚ, έπαιξε τη μια χρονιά αυτή και μετά έφυγε για το NBA. Ήταν μια χρονιά δηλαδή που τον πρόλαβα εγώ στον ΠΑΟΚ και μετά βγήκε στο NBA. Όλα αυτά τα χρόνια, είναι πολλά τα χρόνια. Κάποια στιγμή πήρες την ευθύνη, κοούτσαρες την ομάδα. Για τον ΠΑΟΚ λέμε τώρα. Ναι, όταν έφυγε ο Φλεβαράκης. Ναι. Είχες ποτέ το άγχος να γίνεις πρώτος προπονητής? Και γιατί το λέω αυτό, γιατί εκτός όλων των άλλων, όταν κάποιος είναι assistant coach, πάντοτε έχει μια καλή ευκαιρία να γίνει πρώτος προπονητής. Ήσουν και σχεδόν από γεννησιμιού σου προπονητής. Ναι. Δηλαδή, ήσουν πάρα πολλά χρόνια ήδη. Ναι, εγώ έκανα 11 χρόνια στον Απόλλωνα. 11 συνολικά. Και 8 στον ΠΑΟΚ. Και 8 στον ΠΑΟΚ. 19. Και 3 στον Ολυμπιακό, 22. Στα 41 έκανας την πρώτη σόλο δουλειά σου στον Κολοσσόρο. Ακριβώς. Το 2008. Ναι, το 2008, 41 χρονών, σχετικά μεγάλος. Ναι, μεγάλος, γι' αυτό το λέω. Έκανα υπομονή, Βασίλη. Ήθελα να γίνω πρώτος προπονητής, αλλά δεν ήθελα να γίνω πρώτος προπονητής, πώς να το πω, με συνθήκες όχι καλές. Γιατί στον ΠΑΟΚ, ας πούμε, από τα 8 χρόνια, τα πρώτα 4 ήταν πάρα πολύ καλά. Παίξαμε 2 τελικούς πρωταθλήματος. Πήραμε το κύπελλο Ελλάδος. Παίξαμε και την 4η χρονιά ξανά Ευρωλίγκα. Παίζαμε Ευρωλίγκα. Τότε είχε γίνει η Ευρωλίγκα το 2007. Μετά ο ΠΑΟΚ είχε τα οικονομικά προβλήματα. Αρχίσαμε, παίζαμε πιο χαμηλά. Νίξε ο ΠΑΟΚ την Μπαρτσελόνα με το Σεϊκέλη στη Βαρκελόνη. Ναι. Εντάξει, μετά έγινε η ιστορία του Μπατατούδη και η Dream Team πήγε περίπατο. Εκεί άρχισε να ξεφουσκώνει ο ΠΑΟΚ. Και εντάξει, και εκείνα όμως, εγώ από τον ΠΑΟΚ βοηθήθηκα πάρα πολύ γιατί μπήκα σε ένα άλλο επίπεδο. Ο ΠΑΟΚ είναι πολύ μεγάλη ομάδα, έμαθα πολλά. Εντάξει, γνώρισα πολλούς παίκτες, πολλούς προπονητές, έμαθα από όλους. Κακά τα ψέματα, δηλαδή σε όλη μου την πορεία είμαι ένας άνθρωπος που θέλω να μαθαίνω
ακόμα και από τον παίκτη, όχι μόνο από τον προπονητή, όταν ήμουν βοηθός κάποιου προπονητή. Ακόμα και από τον αντίπαλο προπονητή και από τον οποιοδήποτε. Όλα αυτά τα χρόνια με βοήθησαν πάρα πολύ στο να προχωρήσω. Αλλά πάντα έκανα υπομονή. Δηλαδή, δεν είχα άγχος να γίνω πρώτος προπονητής, αλλά περίμενα την κατάλληλη στιγμή. Και όπως είπες, και τα βήματά μου ήταν σταθερά, αργά και σταθερά. Δεν βιάστηκα να πάω κάπου. Είχα ευκαιρία να πάρω. Δηλαδή, τον ΠΑΟΚ μου είχαν πει να τον πάρω πιο νωρίς. Και είπα, τότε που τελείωσα τη χρονιά πρώτος, μου είπα να συνεχίσω. Και είπα, δεν θέλω να συνεχίσω, γιατί οι συνθήκες δεν είναι καλές. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει μια σταθερή διοίκηση, αν δεν υπάρχει μια σταθερή κατάσταση, αν δεν υπάρχουν οργανωμένα τα πράγματα, γιατί να ξεκινήσω. Και έμεινα βοηθός. Πώς τον είπαμε τον παράγοντα του ΠΑΟΚ που σε ψάρεψε την Καλαμαριά? Ο Γιάννης ο Καστανίδης. Ο Γιάννης ο Καστανίδης. Και καλά, ο Καστανίδης είχε στα πόδια του, γιατί είσαστε δίπλα-δίπλα. Ο Ολυμπιακός πώς σε τσίμπησε το 2005 και σε κατέβασε στην Αθήνα για να... Θα σου πω πώς έγινε αυτό. Σε βάλει δίπλα πρώτα στον Κασλάουσκας, μετά στον Γκέρσον και μετά στο Γιαννάκη. Θα σου πω πώς έγινε αυτό. Όταν ήμουν εγώ στον ΠΑΟΚ, παράλληλα βγήκε να πάω και στην εθνική ομάδα. Ναι. Μαζί ήμασταν. Το 2001. Στην Ατάλια. Ήταν η πρώτη μου συμμετοχή στην εθνική ομάδα και στην εθνική με πήγε ο Κώστας ο Πετρόπουλος. Ο Κώστας με πήρε. Καλή του ώρα. Του οφείλω πολλά και του Κώστα και τον αγαπώ πολύ. Ο Κώστας παίζαμε με το Sporting. Είχε το Sporting. Εγώ ήμουν στον ΠΑΟΚ βοηθός. Με γνώρισε από εκεί. Μετά έκανα πρώτος προπονητής στον ΠΑΟΚ. Αυτό το εξάμηνο, ξέρω εγώ, πεντάμηνο πόσο ήταν. Και θυμάμαι τότε είχαμε το Σιγάλα, είχαμε παίκτες της εθνικής ομάδας, τον Γιώργο, είχαμε και κάποιους άλλους διεθνείς παίκτες, τον ΠΑΟΚ. Και έψαχνε για βοηθό. Έφυγε ο Θανάσης ο Παπαχατζής, πήγε στο Μαρούσι μαζί με τον Λινάρδο. Έφυγε από τη θέση του βοηθού προπονητή, οπότε ο Κώστας σκέφτηκε εμένα. Με πήρε τηλέφωνο και έτσι πήγα στην εθνική ομάδα. Τι θέλω να πω με αυτό. Επειδή πήγα στην εθνική ομάδα, αμέσως ας πούμε βγήκα από, πέρα από τον ΠΑΟΚ, ας πούμε, που είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα και Α1 κτλ. Πάω και βοηθώ στην εθνική ομάδα. Και μάλιστα με τον Κώστα ήμουν πρώτος βοηθός στην εθνική ομάδα, στην εθνική αδρών. Οπότε κάνω ένα σκαλί, σιγά σιγά ανεβαίνω. Και εκεί προφανώς ο Ολυμπιακός ήθελε ένα βοηθό προπονητή και λέει: ποιο να πάρουμε, ποιος είναι στην εθνική ομάδα, είναι ο Σφερόπουλος. Και μου κάνανε συνέντευξη, με πήρε ο κύριος Αγγελόπουλος ο Παναγιώτης ο ίδιος. Κατέβηκα Αθήνα, κάναμε συνέντευξη και έτσι. Πώς ήταν η συνεργασία με τον Κασλάουσκας, που ήταν και μακρόσυρτη κιόλας, γιατί σε είχε δίπλα του στην εθνική ομάδα και σε πήρε και μαζί του στη Μόσχα μετά από 7 Εντάξει, χρόνια. ο Γιώνας είναι, πρώτα απ' όλα είναι gentleman, είναι κύριος, είναι πολύ καλός προπονητής. Εντάξει, αυτό δεν χρειάζεται να το πω εγώ, το ξέρουν όλοι. Ο Γιώνας δεν με ήξερε, ούτε εγώ τον ήξερα. Θυμάμαι όταν είχα πάει κάτω στον κύριο Αγγελόπουλο να μιλήσω, είχαμε πει ότι πρέπει να πάω να τον βρω, γιατί θα ξεκινούσε η προετοιμασία. Τι θα κάνω, ας πούμε, πώς θα παίξουμε, ποια είναι η φιλοσοφία του, στην άμυνα, στην επίθεση, τι θέλει να κάνω. Δεν μπορούσα να κάνω εγώ τα δικά μου και μετά να έρθει εκείνος και να τα αλλάξει όλα, ας πούμε. Έπρεπε να ακολουθήσω εγώ εκείνο. Σωστό. Γιατί εγώ ήμουν βοηθός. Οπότε πήγα στην Κίνα. Πήγα στην Κίνα, κανονίσαμε, πήγα στην Κίνα, γνώρισα τον Γιώνα στην Κίνα. Κάτσαμε μαζί μια εβδομάδα. Τα βράδια τελείωνε με την εθνική Κίνα, ερχότανε, καθόμασταν 2-3 ώρες, κάναμε meeting. Είχα ετοιμάσει εγώ λίστες, τις δικές μου τις απορίες, δηλαδή τα βασικά σημεία που έπρεπε να ξέρω εγώ για να ξεκινήσω την προετοιμασία. Τα καθίσαμε, τα συζητήσαμε και ξεκίνησα την προετοιμασία. Ο Γιώνας με εμπιστεύτηκε πάρα πολύ γρήγορα, κατάλαβε τι άνθρωπος είμαι. Εγώ πάντα με όλους τους προπονητές που συνεργάστηκα ήθελα το καλό του προπονητή. Ποτέ δεν... Πριόνισες. Εννοείται αυτό, αλλά ποτέ δεν σκέφτηκα καν ότι, ας πούμε, θα μπορούσε να φύγει ο προπονητής για να αναλάβω εγώ. Οπότε, όταν μετά από λίγους μήνες γνωριστήκαμε καλά, ο Γιώνας, ας πούμε, ήταν εκείνος που μου είπε ότι εσύ πρέπει να προχωρήσεις, δηλαδή είσαι για το υψηλό επίπεδο. Εκείνος δηλαδή με παρότρινε. Εντάξει, η Ρόδος ήρθε αργότερα. Όχι, η Ρόδος ήρθε μετά. Ήρθε το 2008 η Ρόδος. Απλώς ήμουνα με τον Γιώνας, μετά ήρθε ο Πίνη,
που και από αυτόν. Εγώ από όλους έμαθα. Εντάξει, ο Γιώνας με βοήθησε πάρα πολύ. Είναι ένας από τους ανθρώπους που με βοήθησε γιατί και στην εθνική ομάδα ξαναπήγα και πήραμε και το τελευταίο μετάλλιο. Και εύχομαι τώρα η εθνική ομάδα. Το 2009 που το πήρατε. Να το σπάσει τώρα αυτό, να πάρει και το πρώτο, όχι το τρίτο που πήραμε εμείς. Την πρώτη θέση. Και πήγαμε μετά και στην Τζέσσεκα. Δηλαδή και βγήκα ουσιαστικά με την Τζέσσεκα βγήκα εκτός Ελλάδος. Με τον Γκέρσον ήταν δύσκολο να ταιριάξουν τα χνότα των συνεργατών του. Εγώ με τους συνεργάτες του και τον Γκέρσον. Όχι, επειδή ο Γκέρσον ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Και ο τρόπος που συμπεριφερόταν ότι... Εγώ ήμουν τυχερός γιατί καταρχήν σαν βοηθός προπονητή έπρεπε να προσαρμόζομαι εγώ στον πρώτο προπονητή. Δηλαδή, εντάξει, έχεις κάποιες απόψεις, πάντα δεν μπορείς να πεις φιλοσοφία όταν είσαι βοηθός, αλλά έχεις κάποιες απόψεις, οι οποίες μπορεί να μην συμβαδίζουν με τον πρώτο προπονητή. Αλλά εσύ κάνεις αυτό που λέει ο πρώτος προπονητής. Και μάλιστα, σαν βοηθός, ιδίως όταν έχεις διαφορετική άποψη, έχεις το προτέρημα να κρίνεις αν το δικό σου ή το δικό του ήταν το σωστό. Γεγονός. Έτσι δεν είναι? Χωρίς κόστος. Γιατί ο βοηθός δεν έχει κόστος. Αυτό υπάρχει πάντα. Δηλαδή και ο δικός μου βοηθός το κάνει, η δική μου βοηθή και οι συνεργάτες κτλ. Με τον Μπίνι, εντάξει, ο Πίνι είναι ένας προπονητής που στον πάγκο ήταν πάρα πολύ καταπληκτικός. Ήταν ένας προπονητής που είχε πάρα πολύ καλές ιδέες και φυσικά είχε ένα διαφορετικό στυλ, όπως είπες. Αλλά εγώ έμαθα και από αυτό. Δηλαδή είχα την τύχη να είμαι με πολλούς προπονητές και να βλέπω πολλά διαφορετικά πράγματα που ουσιαστικά πήρα από όλους, ας πούμε, αυτά που μου άρεσαν πιο πολύ. Μου είπε κάποτε ο Σπύρος ο Παντελιάδης, θυμάται την πρώτη προπόνησή σας στη Ρόδο με τον Κολοσσό και μου είπε, κατάλαβα το πόσο σοβαρός είναι και το πόσο στοχοπροσήλωση μεγάλη είχε, διότι στην πρώτη προπόνηση ίδρωσαν τα χέρια του. Και δεν ήταν, μου λέει, από άγχος ή από ανασφάλεια, ήταν από υπερβολική επιθυμία, που είπαμε και προηγουμένως ότι ήσουν 41 ετών, να δείξεις όλο αυτό που είχες ήδη στο μυαλό σου. Ναι, εγώ στο Κολοσσό όταν πήγα, πραγματικά, πώς να το πω, έδωσα τον καλύτερο μου αυτό, γιατί ήταν η πρώτη μου ευκαιρία στην Α1 και πάντα δεν θα ξεχάσω τον Κολοσσό και τον πρόεδρο, τον κύριο Γιαννά, και όλο το συμβούλιο φυσικά που μου δώσαν την ευκαιρία να είμαι πρώτος προπονητής. Και ήθελα πραγματικά να πετύχω, δηλαδή όχι ότι τώρα δεν θέλω ή ότι τώρα δεν προσπαθώ όσο προσπαθούσα τότε, αλλά κάθε καινούριο βήμα είναι και μια νέα πρόκληση. Και πάντα, ας πούμε, όπου και αν έχεις φτάσει, δεν έχει σημασία, πρέπει να ξεπερνάς πάντα τον εαυτό σου για να μπορέσεις να πετύχεις και να φτάσεις ψηλά. Εντάξει, στον Κολοσσό στην αρχή ήταν δύσκολα, γιατί ήταν μια επαρχιακή ομάδα που δεν είχε παραστάσεις, είχε παίξει μια χρονιά. Ανέβη, έπεσε, ξαναγύρισε και σώθηκε τελευταία αγωνιστική. Με άλλο αποτέλεσμα. Σε εκείνη την τρομερή ισοβαθμία με τον ΠΑΟΚ και το Ρέθυμνο. Ναι. Που έπεσε το Ρέθυμνο. Έπεσε το Ρέθυμνο σε 9 νίκες. Ναι. Και πάω εγώ εκεί και εντάξει, φτιάξαμε πολλά πράγματα τότε με τους ηθήνοντες της ομάδος. Τον Μιχάλη τον Μπράτιτσι που με βοήθησε πάρα πολύ τότε. Φτιάξαμε αποδυτήρια, φτιάξαμε φυσιοθεραπευτήριο, φτιάξαμε γραφεία προπονητών, σκάουτινγκ, αυτά. Δηλαδή ο Κολοσσός εξοπλίστηκε και είχε πλέον μια τεχνογνωσία την οποία την κρατούσε. Τώρα εντάξει, άλλαξε και γήπεδο. Στο γήπεδο εκεί, στο Βενετόκλιο, για πολλά χρόνια. Υπήρχε μια παρακαταθήκη και για τους επόμενους. Μετά ο Πανιόνιος είναι ένα βήμα προαγωγής. Ναι, γιατί τότε, όπως σου είπα, πήγε ένα βήμα-βήμα. Βήμα-βήμα, αυτό. Μετά πήγα στην Τζέσσεκα. Πήγε στη Τζέσσεκα. Από τον Κολοσσό. Η Τζέσσεκα πριν τον Πανιόνιο. Η Τζέσσεκα για μένα ήταν ένα βήμα ακόμα, παρόλο ότι έγινα βοηθός προπονητή. Ήταν ένα βήμα γιατί δούλεψα στο εξωτερικό πρώτη φορά. Ήταν η πρώτη μου και γι' αυτό πήγα. Απ' τη μια ήταν αυτό, απ' την άλλη ήταν ο Γιώνας. Ο Γιώνας με έπαιρνε τη τελευταία μου χρονιά από τον Κολοσσό. Έλα. Δεν έχω καλό βοηθό, έλα να με βοηθήσει, Πώς θα τους αφήσω στη μέση της χρονιάς τον Κολοσσό. Τέλος πάντων, τελείωσε η χρονιά και πήγα στη Μόσχα, που ήταν και αυτό ένα βήμα, και μετά ήρθε ο Πανιόνιος που μου έδωσε τη δυνατότητα και ο Πανιόνιος. Να κοτσάρει στην Ευρώπη. Κοτσάρω στην Ευρώπη. Στο EuroCup. Και μάλιστα πήγαμε πολύ καλά και την πρώτη χρονιά, που εντάξει,
Την πρώτη χρονιά κάναμε μια-δυο μεγάλες νίκες. Απλώς δεν είχαμε προκριθεί, γιατί είχαν κάποια άλλα αποτελέσματα πριν πάω που δεν ήταν θετικά. Αλλά και τη δεύτερη χρονιά που περάσαμε στην επόμενη φάση, πέσαμε μετά σε έναν όμιλο Νίζνη και που παίζανε Ευρωλίγκα μετά. Εκεί σε αγάπησε ο παπάς που δεν συμπαθεί και εύκολα ανθρώπους και είπε ότι είναι μακράν ο καλύτερος προπονητής που είδα. Ο Νίκος, τον Νίκο τον είχα πρώτα απ' όλα στον Κολοσσό. 18 χρονών ήρθε. Είχε πάει από τον Πανελλήνιο κάπου στη Μούρφια. Στην Ισπανία. Σε μια θηγατρική θέση. Όχι, στον Μπιλμπάο ήταν. Στον Μπιλμπάο, και από τον Μπιλμπάο πήγε στη δεύτερη ομάδα της Ρεάλ, κάπως έτσι. Και τελικά δεν έπαιζε εκεί, δεν ήταν ευχαριστημένος τέλος πάντων και ήρθε σε εμάς. Την πρώτη χρονιά ήταν πάρα πολύ καλό. Στη δεύτερη έτσι και έτσι επαναπαύτηκε λίγο. Έφυγα εγώ από τον Κολοσσό και τον βρήκα στον Πανιόνιο. Στον Πανιόνιο τον βρήκες. Με Γιάνκοβιτς μαζί. Με Γιάνκοβιτς. Εντάξει, στον Πανιόνιο ήταν μια κατάσταση που ήταν ο Θανάσης πριν ο Σκουρτόπουλος, που είναι πολύ καλός προπονητής. Έφυγε στην πέμπτη αγωνιστική μετά από μια ήττα από το Ρέθινο που ήταν η πρώτη της χρονιάς για τον Πανιόνιο. Ναι. Ξέρω εγώ, το Ρέθινο τότε ήταν ας πούμε ο κακός δαίμονας του, γιατί είχε χάσει ο Πανιόνιος και στο κύπελλο. Πριν ένα μήνα πριν. Ναι. Οπότε, εντάξει, παίξαμε τη χρονιά και παίξαμε και με το Ρέθυμνο τελικά τρίτη-τέταρτη θέση. Εμείς είχαμε τερματίσει τρίτη τελικά στην κανονική περίοδο και κερδίσαμε και βγήκαμε τρίτη τότε. Εντάξει, ο Νίκος έκανε πολύ καλή χρονιά τότε, είχε βγει πρώτο σκόρερ. Και ο Βλάντο έκανε πολύ καλή χρονιά και μετά πήγαν και οι δυο στον Παναθηναϊκό μετά από αυτή τη χρονιά. Να γυρίσουμε λίγο πίσω. Εκείνο το βράδυ στην Κωνσταντινούπολη έχουν περάσει πια 2012-2022, 10 χρόνια. Είναι από τις περιπτώσεις που λες ότι το βλέπω να έρχεται και δεν μπορώ να κάνω κάτι στο συν 19 της Τσεσεκά. Εντάξει, το μάτς αυτό γίνανε ας πούμε 50 πράγματα για να χάσει η Τσεσεκά. Ένα να μην γινότανε, θα κέρδιζε. Αν τα βάλουμε τη σειρά δηλαδή, το θέμα είναι ότι έγινε, γιατί στο μπάσκετ όλα γίνονται. Εντάξει, ήταν μια ψυχρολουσία, δεν το κρύβουμε αυτό. Δεν είναι εύκολο να ξεπεραστεί. Δηλαδή να χάνεις τον τελικό της Ευρωλίγκας έχοντας τόσο μεγάλη διαφορά πόντων, ξέρω εγώ, 12 λεπτά πριν τελειώσει το μάτς και να χάνεις ένα μάτς που ουσιαστικά δεν χάνεται, ας πούμε. 3 χρόνια αργότερα αισθάνθηκες ότι ο Θεός τρόπον τεινά το έδωσε πίσω. Γιατί βάζει ο Πρίντεζης το πεταχτάρι στο τελικό της Κωνσταντινούπολης και μετά 20 τόσες Απριλίου του 2015 βάζει ο Πρίντεζης ένα άλλο τρίποντο και ο Ολυμπιακός πάει στο πηγαίνει μαζί σου την πρώτη από τις 2 φορές που τον οδήγησες στο Final Four στη Μαδρίτη. Εντάξει, όχι, δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Για το ένα χάνεις τρόπαιο. Ναι, ακριβώς. Εντάξει, είναι σίγουρα κάτι που η Κωνσταντινούπολη δεν θα φύγει ποτέ από μέσα σου, στον οποιοδήποτε, όχι μόνο σε μένα. Δηλαδή, και όχι μόνο σε αυτό το μάτσο. Όποιος χάνει, ας πούμε, με μπάζερ το πρωτάθλημα σε ένα μάτς, ας πούμε, ενώ κερδίζει τόσο μεγάλη διαφορά, δεν είναι εύκολο να το ξεχάσεις αυτό, δεν ξεχνιέται ποτέ. Απ' την άλλη, όταν είμαι πλέον στον Ολυμπιακό και πάμε με αυτό το τρίποδο του Γιώργου στο Final Four, ας πούμε, στη Μαδρίτη το 2015, εντάξει, λες ότι, εντάξει, όχι ακριβώς ότι ο Θεός το έδωσε πίσω, αλλά ότι, ρε παιδί μου, υπάρχει και λίγο θεία δίκη, ας το πω έτσι. Πόσο ρόλο έπαιξε η προϋπηρεσία σου στον Ολυμπιακό για να κληθείς τον Νοέμβριο του 2014 να πάρεις την ομάδα? Πολύ μεγάλο ρόλο. Όταν είχε φύγει ο Μπαρτζόκας, μεσολάβησε η υπηρεσιακή θητεία του Τόμιτς. Του Μίλαν, ναι. Πολύ μεγάλο. Εντάξει, καταρχήν με ξέρανε οι κύριοι Αγγελόπουλοι από πριν, από τα 3 χρόνια αυτά που ήμουν εκεί. Αλλά και εγώ ήξερα πού πάω. Δηλαδή, και εγώ ήξερα ότι πηγαίνοντας στον Ολυμπιακό, ότι ποιες είναι οι απαιτήσεις της ομάδος και η εμβέλεια της ομάδος και η φιλοσοφία και η κουλτούρα και όλα αυτά. Σίγουρα ότι η προϋπηρεσία που είχα ως βοηθός με βοήθησε πάρα πολύ στο να πετύχω σαν πρώτος προπονητής. Εγώ δεν ξέρω αν ήσουν η πρώτη, η δεύτερη, η τρίτη επιλογή, αν ο Ολυμπιακός, θα να πω ότι
τότε εκείνη την εποχή είχε μιλήσει με τον Σούλη Μαρκόπουλο, λέγεται ότι είχε μιλήσει με τον Βερσάνκο. Υπήρχαν διάφορα, ναι. Έτσι είναι. Ναι, ναι. Ο άνθρωπος λοιπόν που ενδεχομένως ήταν η δεύτερη ή η τρίτη επιλογή, κατέληξε να είναι, δεν ξέρω πόσα χρόνια θα καθίσει ο Μπαρτζόκας τώρα, ο μακροβιότερος προπονητής μετά τον Ιωαννίδη στον Ολυμπιακό. Ναι. Στη σύγχρονη εποχή. Ναι, ναι. Τι να πει κανείς γι' αυτό. Και σε μια ομάδα δύσκολη. Ναι. Ερώτηση. Ποια ομάδα είναι πιο δύσκολη, ο Ολυμπιακός και αντιστοίχως ο Παναθηναϊκός ή η Μακάμπι? Μου το έχουν κάνει αυτό, ναι, αυτή την ερώτηση πολύ. Θα σου πω, Βασίλη, και οι δύο ομάδες είναι δύσκολες. Όλες οι ομάδες σε αυτό το επίπεδο είναι δύσκολες. Ιδίως αυτές που έχουν κόσμο που ασχολείται πολύ και παράδοση και πίεση και τα αποτελέσματα. Σαν ξένος όμως δεν αντιλαμβάνεσαι την πίεση όπως την αντιλαμβάνεσαι σαν Έλληνας στη χώρα σου, ας πούμε, όταν είσαι στον Ολυμπιακό. Γιατί, ας πούμε, υπάρχει μια περιραίωση ατμόσφαιρα και στη Μακάμπι υπήρχε. Εντάξει, είχε πίεση η Μακάμπι, κακά τα ψέματα. Αν δεν πας καλά και στη Μακάμπι, δηλαδή δεν είναι απλό να χάσεις ένα μάτς, ας πούμε. Αλλά θεωρώ ότι, εντάξει, για μένα, για όλους, όχι, εγώ έτσι το αισθάνομαι, δεν ξέρω οι άλλοι συνάδελφοι πώς το βλέπουν, αλλά όταν είσαι ξένος σε μια χώρα, έχεις πίεση πάλι. Γιατί πρώτα απ' όλα είπα και πριν ότι την πίεση τη βάζω εγώ στον εαυτό μου για να πετύχω. Γιατί θέλω να πετύχω όπου πάω, να πάρω το καλύτερο, δηλαδή να προσφέρω το καλύτερο στην ομάδα που με παίρνει. Άρα έχω δική μου πίεση. Το θέμα είναι ότι όταν δεν ξέρεις τη γλώσσα, δεν ξέρεις να διαβάζεις, άσε που δεν διάβαζα και στον Ολυμπιακό δεν διάβαζα, αλλά θέλω να πω δηλαδή ότι η περιραίωση ατμόσφαιρα για έναν ξένο είναι λιγότερο πιεστική παρότι όταν είσαι στη χώρα σου, ας πούμε, και εγώ. Είναι ατυχία το γεγονός ότι... Νομίζω ναι. Κατάλαβα τι θες να πεις. Πήγε στον Ολυμπιακό σε δύο Final Four. Που παίξαν στην έδρα τους. Με τη Real στην έδρα της, που η Real έχει να το πάρει ακριβώς 20 χρόνια. Ναι, ναι. Από το 95 στη Σαραγώσα. Και έχει χάσει τα δύο προηγούμενα Final Four. Πώς τα έχει χάσει. Μπράβο. Και από τον Ολυμπιακό το. Σωστά. Και μετά από 2 χρόνια τον ξαναπηγαίνει στον Ολυμπιακό στο Final Four και χάνει από τη Φενέρ. Που είναι ο Ομπράντοβιτς 5 χρόνια και δεν έχουν πάρει τίποτα. Και που δεν το έχει πάρει ποτέ η Φενέρ. Η Φενέρ και με τον Ομπράντοβιτς 5 χρόνια δεν έχει τίποτα. Ναι, δηλαδή ήταν τώρα. Τι να πω. Εντάξει. Έπρεπε να παίξουμε, ας πούμε, 10 φορές πιο καλά από την τοπική ομάδα για να την κερδίσουμε. Με φανατισμό, όλοι μου λένε ότι ο φανατισμός που υπήρχε τότε το 17 από τον κόσμο στο γήπεδο της Φενέρ, δεν τον έχουμε ξαναδεί. Οι φίλοι του Ολυμπιακού, δηλαδή. Είναι μια από τις πιο δυνατές στιγμές, όχι της καριέρας, και θα καταλάβεις γιατί δεν το περιορίζω στην καριέρα και το λέω στη ζωή. Η αγκαλιά και τα κλάματα με το γιο σου, το μικρό νομίζω, τον Ανέστη, μετά τον ημιτελικό με την Τζέσσεκα. Ναι. Είναι στιγμή που δεν την ξεχνάς ποτέ. Που συγκινείσαι όταν τη σκέφτεσαι και την βιώνεις ξανά. Ναι. Παρεμπιπτόντως τα δυο σας αγόρια δεν... Ο Ανέστης παίζει λίγο. Παίζει. Ναι, έπαιζε και στο Ολυμπιακό της Ακαδημίας όσο ήσουν εκεί. Όπου πήγαινε στον Επρέλο μαζί. Ξεκίνησε που ήταν μικρούλης. Στη Μόσχα που δεν ήξερε τη γλώσσα και έκανε ό,τι έβλεπε άλλα τα παιδάκια. Μέχρι όπου πήγαινα ήταν και αυτός. Ναι. Το πεταχτάρι του πήδες εσύ το αποδεχόσουν γιατί ο Καζλάускας νομίζω ότι δεν του άρεσε πολύ. Ναι, δεν το ήθελε. Ναι, εμείς το κάναμε προπόνηση με τον Γιώργο. Εννοείται. Σπανούλης. Τεράστια προσωπικότητα. Τι κρατάς από το Σπανούλη, δηλαδή ποια είναι η εικόνα που έχεις, γιατί είναι 4 χρόνια, σε αυτά τα 4 χρόνια ο Σπανούλης ανέβηκε στα Everest, πέτυχε κάποια από τα πολλά ρεκόρ που έχει, πήρατε 2 πρωταθλήματα, πήγατε σε 2 Final Four, παίξατε σε 2 τελικούς του κυπέλλου πρωταθλητριών. Πήραμε 2 πρωταθλήματα, το δεύτερο... Σε μια σεζόν κάνατε 5 νίκες επί του Παναθηναϊκού που δεν είχε ξαναπετύχει ο Ολυμπιακός ποτέ. 3-0 το 2015. Σωστό. Δεν ξέρω αν έχει γίνει 3-0 ξανά. Έχει γίνει 3-0 ξανά, δεν ξέρω. Θα το ψάξετε. Και το επόμενο το 16 που το... Κοίταξε, ο Βασίλης είναι με μια λέξη άτρωτος. Άτρωτος, Ναι, έτσι μπορώ να το χαρακτηρίσω. Δηλαδή, δεν φοβότανε με τίποτα. Ήταν ένας παίκτης που, δηλαδή, πιστεύω ότι, εντάξει, ο κάθε αθλητής πριν τον αγώνα, πριν ένα κρίσιμο αγώνα, έχει τον τρόπο του να ετοιμαστεί να κάνει. Ο Βασίλης ήταν, ας πούμε, ένας αθλητής που ήξερες ότι όταν θα το χρειαστείς θα είναι εκεί.
Εγώ αυτή την αίσθηση είχα με τον Βασίλη. Κάπου τον έχουμε εδώ, νότος. Ναι. Ένα drive. Νομίζω ότι αυτά τα χρόνια που ήμασταν μαζί ήταν από τα καλύτερα των τελευταίων ετών που είχε. Εντάξει, θυμάμαι τότε το 2015 που δεν ξεκίνησε καλά τον ημιτελικό και είχε 1 στα 7 πόσα είχε και πλησιάζαμε στο τέλος. 0 στα 11 είχε. 0 στα 11. Με την άδειά σου 0 στα 11. Όχι, είχε βάλει ένα, δεν είχε. Είχε βάλει, νομίζω 0 στα 11 και έβαλε 4 στα 4 μετά. Ναι. Κάτι μέσα σε 2,5 λεπτά έβαλε 4 στα 4. Ναι. Έβαλε στο τέλος αυτά. Εντάξει, ο Βασίλης είναι ο ηγέτης, δηλαδή είναι ο παίκτης που μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Εγώ το ήξερα αυτό, δηλαδή τον είχα δείξει στην εθνική ομάδα. Το 9, δηλαδή με τον Καζλάσκος, τον είχα δει και το 4 που ήταν Μικρούλης. Ούτε Παπαλουκά, ούτε Διαμαντίδη. Ναι, έπαιζε μόνος του. Είχε κάνει εγχείρηση, νομίζω, στους Κυριακούς προσαγωγούς τότε. Και έπαιζε μόνος του Σπανούλης. Ναι, ο Παπαλουκάς δεν ήταν, έπαιζε ο Σπανούλης και ο Ζήσης. Ναι. Εντάξει, και τα άλλα τα παιδιά, εντάξει, τώρα μόνος του δεν μπορεί να παίξει μπάσκετ. Θέλω να πω από τους τρεις που ήταν συντοζήσει. Ναι, από τα μεγάλα ονόματα, ας πούμε, απουσίαζαν πολύ λόγω τραυματισμού κτλ. Και ο Βασίλης ήταν, ρε παιδί μου, εκεί, πραγματικά, στην εθνική. Μετά τον είδα στον Ολυμπιακό, εντάξει, δηλαδή, ήξερες ότι μπορεί να σου κάνει τη διαφορά ανά πάσα στιγμή και καλός να μην είναι και πολύ καλός να μην είναι και μέτριος να είναι, θα έρθει η στιγμή που θα σου κάνει ένα κλικ και θα μπορεί να κάνει μια assist, όχι πάντα να βάλει το καλάθι. Γιατί ο Βασίλης δεν έβαζε, ας πούμε, πάντα 30 πόντους, ξέρω εγώ, πάντα. Έβαζε πολλές φορές. Αλλά και τις φορές που έβαζε λιγότερους, έκανε τις assist του, ξεκλείδωνε μια άμυνα. Δηλαδή στη δύσκολη στιγμή σου έδινε 2 καλάθια, είτε βάζοντας το είτε δημιουργώντας το και ξεκολούσε την ομάδα. Επειδή ήταν παιχτάρα και πολύ ισχυρή προσωπικότητα, υπήρξαν στιγμές τριγμών, όχι τριγμών, που θα έπρεπε να τον διαχειριστείς κάπως. Εντάξει, κυρίως στην αρχή έγινε αυτό την πρώτη χρονιά που πήγα, που κάτι λίγο εκεί με... Εντάξει, ο Βασίλης είναι ένα παιδί που θέλει να κερδίζει, να κάνει, να ράνει. Δεν είχα ποτέ, πώς να πω, κάποια αντιπαράθεση μαζί του. Όχι, δεν νομίζω. Ίσα-ίσα, γιατί κάποια στιγμή γραφόταν ότι τον εμπιστεύεσαι πολύ περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε κιόλας. Το θυμάσαι. Ναι. Μπορεί να το γράψανε, δεν το θυμάμαι, αλλά μπορεί να είναι και αλήθεια αυτό. Γιατί πραγματικά τον πίστευα πάρα πολύ και τον πίστευα από πάντα ότι μπορεί να κάνει τη διαφορά και όπως το έκανε και σε πολλά παιχνίδια. Επειδή τον έζησες και με την εθνική ομάδα, οπότε και στον Ολυμπιακό, πιστεύεις θα γίνει καλός προπονητής? Έχει την... Είναι στα πρώτα βήματά του τώρα στο Περιστέρι. Ναι, έχει τις δυνατότητες να γίνει πολύ καλός προπονητής. Έχει. Ξέρει μπάσκετ, ασχολείται με τον μπάσκετ 24 ώρες 24 ώρες. Ξυπνάει, είναι ψυχάκια με τον μπάσκετ. Ναι. Εντάξει, θέλει μια αλφα εμπειρία σε θέματα διαχείρισης, σε θέματα προπόνησης. Αυτά πιστεύω ότι και αν δεν τα ξέρει στο 100% είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο ξεκινά, γιατί είχε τόσους μεγάλους προπονητές που ήταν προπονητές του και ασφαλώς μπορεί να κρατήσει όλα τα καλά στοιχεία από όλους και να βάλει και τη δική του σφραγίδα και να γίνει... Μιας και το φέρει κουβέντα, εσένα, τον προπονητή Γιάννη Σφερόπουλο, ποιος από εκείνους στο πλευρό των οποίων βρέθηκες σε σημάδεψε περισσότερο? Δεν μπορώ. Όλοι. Έχεις δουλέψει με πολλούς μεγάλους προπονητές, Έλληνες και ξένους. Δεν μπορώ να χαρακτηρίσω ότι κάποιος ένας. Εγώ το είπα και πριν, έμαθα από όλους. Δηλαδή, συνεργάζομαι με κάποιους προπονητές που είναι, ας πούμε, της πρώην Ιουγκοσλαβικής σχολής, της σχολής της πρώην Ιουγκοσλαβίας, που έχουν ένα δικό τους τρόπο. Συνεργάζομαι με τον Γιάννη τον Ιωαννίδη, που έχει ένα δικό του τρόπο από Μαθαίου, Ντουξάιρ κτλ. Της σχολής αυτής. Συνεργάζομαι με τον Μπίνι Γκέρσον που έχει ένα άλλο... Δηλαδή, με τον Γιώνας Καζλάσκος που είναι μια άλλη φιλοσοφία και σχολή. Από όλους έμαθα. Πάντως, θεωρώ ότι ήμουν τυχερός που γνώρισα τόσες μεγάλες προσωπικότητες, τον Παναγιώτη τον Γιαννάκη, ως προπονητές πέρα από παίκτες δηλαδή. Για μένα, ο Γιάννης Ιωαννίδης, τα χρόνια που ήμουν μαζί του στην Εθνική, εντάξει, ήταν πραγματικά και τον ευχαριστώ για αυτό δημόσια. Έμαθα πάρα πολλά κοντά του. Ο Γιώνας και αυτός, 3 διαφορετικές ομάδες να συνεργαστείς και να έχεις τέτοια συνεργασία καλή και εμπιστοσύνη ο ένας τον άλλον.
να με εμπιστεύεται σαν συνεργάτη του, ας πούμε, και αυτόν τον ευχαριστώ πολύ, γιατί με τον Γιώνας ήμασταν, ας πούμε, και σε καλές και σε δύσκολες στιγμές και με τον Γιάννη τον Ιωαννίδη. Με όλους τους προπονητές όμως έμαθα. Από όλους πήρα, όλοι με βοηθήσανε και τους ευχαριστώ όλους γι' αυτό. Σε πείραξε, έχουν περάσει τώρα 7 χρόνια. Ήδη ξαναγύρισε στον Ολυμπιακό, εδώ και 2 χρόνια. Σε πείραξε τότε που έφυγε ο Σλούκας. Από τον Ολυμπιακό. Ναι. Εντάξει, τον Κώστα τον ήθελα εγώ να μείνει. Καλά, χαίρομαι πολύ. Εντάξει, ο Κώστας θεώρησε ότι για την καριέρα του το καλύτερο ήταν να φύγει. Εντάξει, τι να κάνουμε. Στον επαγγελματισμό υπάρχουν αυτά. Δεν με πείραξε, αλλά τον ήθελα να μείνει. Δεν ήθελα να φύγει. Ναι, δεν ήθελα να φύγει. Τον ήθελα. Με τον Κώστα έχουμε πάει άριστη σχέση. Δεν έγινε κάτι δηλαδή επειδή έφυγε, δηλαδή να του κρατάω κακία. Δεν υπάρχει αυτό. Μπορεί να είναι και λανθασμένη πληροφορία ή λανθασμένη εκτίμηση. Υπήρχε πρόβλημα με τον Πέτρο επειδή κάποιες φορές τον έβαζε να παίζει στο 4, ας πούμε, και δεν ήθελε να παίζει. Ναι, εντάξει, ο Γιάννης ήθελε να παίξει, ο Ιωάννης ήθελε να παίζει στο 3 πιο πολύ. Εντάξει, εγώ. Κοιτάξτε, Βασίλη, εγώ του έλεγα του Γιάννη ότι ένα μοντέρνο forward πρέπει να παίζει 2 θέσεις. Δηλαδή στο μοντέρνο μπάσκετ, τι θα πει 3, τι θα πει 4. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δηλαδή, ουσιαστικά το 4 με την έννοια που παίζουμε το παιχνίδι με το small ball στο 4 είναι σαν 3. Δεν έχει κάποια διαφορά. Εντάξει, θεωρώ ότι πήρε τα στοιχεία. Εντάξει, ο Ιωάννης στον Ολυμπιακό πήρε τα στοιχεία. Είχε στοιχεία, εντάξει, να μην το είχε προοπτική από πάντα, από μικρός όταν ήταν. Είναι ένα ταλέντο, είναι μπασκετικό παιδί. Πήγε καλά στον Ολυμπιακό, κανείς δεν το αμφισβητεί αυτό. Έφυγε από τον Ολυμπιακό, πήγε δική του επιλογή να πάει στον Παναθηναϊκό. Εντάξει, οι επαγγελματίες είναι οι παίκτες, μπορούν να κάνουν αυτό που πιστεύουν ότι είναι καλύτερο για την καριέρα τους. Σε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη που είχαμε κάνει μαζί τις παραμονές του Final Four του 2015, θυμάμαι και το είχα βάλει και τίτλο, μου είχε πει ότι η τιμή μου και καμάρι μου με λένε αμυντικογενή προπονητή. Νομίζω ότι σε ένα μνημόσυνο τη θύρα 7 τι σου και πήρε ένας φίλαθλος. Πού το θυμάσαι και αυτό? Το θυμάμαι. Ήταν τότε που είχαμε προβλήματα και μου λένε με τους γείτονες. Με Τουρκία, ναι. Και μου λένε, coach, να γίνεις εσύ υπουργός αμήνης. Υπουργός αμήνης. Άλλαζες τη λεοντή σου που λένε με την πάροδο των ετών. Και κυρίως όταν πήγες στη Μακάμπι, γιατί η Μακάμπι, αν πεις δηλαδή, κάνεις μια ερώτηση, ένα quiz, παιδί μου, μια ομάδα που έπαιζε επειδή είχε και πολλούς Αμερικανούς, ήταν και το στυλ τέτοιο, αγαλίνο τον μπάσκετ. Εκεί αισθάνθηκες ότι έπρεπε να εστιάσεις ακόμα περισσότερο στη φιλοσοφία σου, βρίσκοντας μια ομάδα που γούσταρε να παίζει επίθεση. Αμυντικογενής προπονητής. Μύθος είναι αυτό. Είναι ετικέτα. Χαίρομαι πολύ. Εντάξει, ο Ολυμπιακός τότε επί ημερών μου έπαιζε καλή άμυνα, αλλά έπαιζε και καλή επίθεση. Δηλαδή, όταν παίζει καλή άμυνα, παίζει και καλή επίθεση. Δηλαδή, εντάξει, υπήρχαν μάτς που τα κερδίσαμε μόνο από την άμυνα. Δηλαδή, κερδίσαμε 63-58. Στο ντεπούτος. Ναι. Στον Ερυθρό Αστέρα. Ναι. Είχες προλάβει 3 μέρες. Ναι. 63-58. Ναι. Ξέρω, κάτι τέτοια σκορ. Αλλά υπήρχαν και μάτς που κερδίζαμε 90 τόσο, 70. Το θέμα είναι ότι ο προπονητής για μένα, εγώ δεν είμαι προπονητής που έχω μια φιλοσοφία και πάω με αυτή τη φιλοσοφία και πρέπει όλοι οι παίκτες να κάνουν αυτό που λέω εγώ. Εγώ προσπαθώ να δω τι μπορεί να δώσει ο κάθε παίκτης. Έχω κάποιες αρχές, εννοείται, δηλαδή μια φιλοσοφία και κάποιες αρχές στο παιχνίδι και στην άμυνα και στην επίθεση. Αλλά ανάλογα με το υλικό πρέπει να προσαρμόζεσαι. Δηλαδή στον Ολυμπιακό τότε ήταν μια ομάδα κολοπετσωμένη. Δηλαδή μια ομάδα που και από τον Ιβκοβιτς και από τον Μπαρτζόκα, ας πούμε, πιο πριν από μένα, είχαν φάει με το κουτάλι. Δηλαδή ήξεραν να παίζουν το physical game, ήξεραν να παίζουν με επαφές. Γιατί να μην το εκμεταλλευτώ εγώ αυτό δηλαδή. Δηλαδή ξαφνικά να την κάνω τι αυτή την ομάδα, να τη αλλάξω. Να τη αλλάξω βέβαια. Να την ευνοχήσεις. Να την ευνοχήσω. Να την κάνω κάτι άλλο από αυτό που παίζει καλά. Με τον τρόπο που παίζει καλά. Σωστό. Στη Μακάμπι λοιπόν δεν παίζανε άμυνα. Το πρώτο που έκανε ήταν να βελτιώσω την άμυνα. Παρόλο ότι θεωρητικά ας πούμε το στυλ της Μακάμπι με τους πολλούς Αμερικάνους είναι επίθεση. Όμως και στην επίθεση ήμασταν πολύ καλοί. Δηλαδή η επίθεση της Μακάμπι σε σχέση με την επίθεση του Ολυμπιακού νομίζω ότι ήταν πιο πολύπλευρη. Δηλαδή πιο
πολυδιάστατη. Παίζαμε πιο γρήγορα, είχαμε πιο πολλά στοιχεία να δώσουμε, γιατί είχαμε το κατάλληλο υλικό. Αυτή ήταν η διαφορά. Το θέμα της τελευταίας σεζόν στον Ολυμπιακό. Μεταφέρω τώρα κάτι που έγραψε ο Μελάγες όταν έφυγε στον Ιούνιο του 2018. Ο Ολυμπιακός είχε περάσει μια πολύ δύσκολη χρονιά. Δεν είχε πάρει τίτλο. Με πλεονέκτημα έδρας αποκλείστηκε από τη Ζαλγκίρις, που πήγε η Ζαλγκίρις στο Final Four στο Βελιγράδι. Είχε γράψει ότι, και το θέτω τώρα στο σχόλιο σου, ότι ακόμη και όταν έβρεχε, στον Ολυμπιακό έφταιγε ο Σφερόπουλος. Το ένιωσες αυτό εκείνη την τελευταία χρονιά, το 17-18? Κοίταξε, Βασίλη, εκείνη τη χρονιά ήταν η μοναδική χρονιά από όλες μου στον Ολυμπιακό, που ο Ολυμπιακός κάποια στιγμή τον Ιανουάριο, μπορείς να το ψάξεις εσύ που τα έχεις στα αρχεία σου, ήταν πρώτος. Μαζί με τη Ρεάλ. Ισοβαθμούσαμε με τη Ρεάλ. Ναι. Το Φεβρουάριο, κάπου εκεί, γράφανε όλοι, θεωρήστε τα διαβατήριά σας για το Βελιγράδι. Ο Ολυμπιακός είναι στο Final Four. Παίζαμε και καλό μπάσκετ, παίζαμε και ήμασταν πιο ψηλά από κάθε άλλη χρονιά. Δηλαδή και από το 17 που άλλαξε το σύστημα, το 17 είχε αλλάξει το σύστημα και παίζονταν με το Τωρινό, που τερματίσαμε τρίτη, ήμασταν πιο καλοί το 18. Το 17-18 ήμασταν πιο καλοί από το 16-17 στο regular season. Κάποια στιγμή όμως παθαίνουμε τραυματισμούς. Θυμάμαι, παίζαμε με τον Πανιόνιο μια εβδομάδα πριν πάμε στο Final Four και είχαμε 9 παίκτες διαθέσιμους να παίξουν. Από τους 9, οι 3 παίζαν πρώτο μάτς μετά από τραυματισμό. Που ήταν ο Παπα-Νικολάου, ο Ρόμπερτς, αν δεν κάνω λάθος, και κάποιος ακόμα, δεν θυμάμαι. Παίζουμε λοιπόν με 3 τραυματίες που παίξανε ένα μάτς για να μπουν. Ο Πρίντεζης έχει ένα θέμα εδώ στο δάχτυλό του που τον κρατάει 2 μήνες εκτός. Με ενέσεις και όλα αυτά. Με ενέσεις, ξέρω εγώ, δεν μπορούσε να κλείσει μια πληγή, δεν μπορούσε να πατήσει, δεν μπορούσε να πηδήξει, δεν μπορούσε να τρέξει τίποτα. Ο Μιλουτίνοφ στο πρώτο μάτς τραυματίζεται στην πρώτη περίοδο. Ανοίγω παρένθεση. Που είναι υγιής. Όχι, που είναι δικό σου κερδισμένο στοίχημα. Ναι, εντάξει. Όταν τον έδωσε ο Ολυμπιακός. Ναι. Τι παλτό έδωσε ο Σφερόπουλος. Ας το πούμε αυτό μετά, για να τελειώσω το πρώτο. Ο Μιλουτίνοφ λοιπόν στο πρώτο μάτς τραυματίζεται. Στο πρώτο μάτς, δεν παίζει το δεύτερο, δεν παίζει το τρίτο και πάει κουτσένοντας να παίξει να βοηθήσει το παιδί. Μπήκε κουτσένοντας. Δεν ήταν καλά. Να βοηθήσει το τελευταίο μάτς, μπας και κερδίσουμε και πάμε και στο πέμπτο μάτς. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Ο Ολυμπιακός τότε έπαθε ό,τι έπαθε η Φενέρ με τον Ομπράντοβιτς την τελευταία χρονιά του Ομπράντοβιτς. Που είχαν μείνει με τον Ντατόμε να παίζει 5. Γιατί δεν είχαν τραυματίες. Πώς θα πάει στο Final Four? Δεν πήγε η Φενέρ στο Final Four. Με πλεονέκτημα έδρας. Ούτε ο Ολυμπιακός πήγε στο Final Four. Γιατί τη στιγμή που έπρεπε να είναι στα φόρτε της η ομάδα, πέσαν όλοι οι τραυματισμοί μαζί. Αυτό ήταν το θέμα τότε. Και φυσικά δεν πέσαμε καλό μπάσκετ. Γιατί όταν έρχεσαι από τραυματισμό, έπρεπε εγώ δηλαδή να βάλω στο rotation και στο ρυθμό αγώνων που δεν είχαν πολλούς παίχτες ταυτόχρονα. Δεν είναι ότι ήταν ένας παίκτης τραυματίας και έπρεπε να το βάλει στο σύνολο ή 2. Ήτανε 4-5. Και τραυματίστηκε και ο Μιλουτίνοφ που ήταν βασικός τότε. Θα έχεις ακούσει και τον Μιλουτίνοφ, για να μην το ξεχάσω. Ορίστε. Με τον Μιλουτίνοφ όταν... Ναι, στην αρχή λέγανε γιατί τον πήρα, γιατί παίρνουμε τρίτη θέση ξένου στο πεντάρι. Εντάξει, όταν τον είδα τον Νίκολα, εγώ εντυπωσιάστηκα με τα skills του, με αυτά που μπορούσε να δώσει, που ήταν μικρούλης. Και πάσα είχε και έβλεπε γήπεδο και έπαιρνε την μπάλα και μπορούσε να την αλλάξει πλευρά, μπορούσε να σουτάρει, μπορούσε να παίξει με πλάτη στο καλάθι, έκανε πάρα πολλά. Και οι δυνατότητες του φαινόταν ότι ήταν για το πολύ ψηλό επίπεδο. Κόντεψες να γίνεις και μαζί με τον Λάσο και τον Ιτούδη, τα τελευταία χρόνια οι προπονητές που έμειναν τα περισσότερα χρόνια. Κανείς πια δεν είναι στην ομάδα που ήταν πέρυσι. Ούτε εσύ στη Μακάμπι, ούτε ο Ιτούδη στην Τσέσκα, ούτε ο Λάσο στη Ρεάλ. Έγινε όμως κάτι άλλο, σε διακόπτω. Είμαι ο δεύτερος προπονητής μετά το Ζέλικο που έχω σε 2 ομάδες πάνω από 100 παιχνίδια. Ναι, το ξέρω. Πόσο συγκινητικό ήταν ένα Γιάννη Ελιάου να φωνάζει Σφερόπουλες αγαπώ. Και Πανό και αυτά. Δηλαδή αυτό δεν θα το έκαναν ούτε Έλληνες για Έλληνα προπονητή. Ναι. Δεν το έχουν κάνει οι Ισραηλινοί. Βασίλη, αυτά που έζησα στη Μακάμπι δεν θα τα ζήσω ποτέ στη ζωή μου. Ποτέ. Πουθενά. Δηλαδή τέτοια αγάπη του κόσμου
Ακόμα και τώρα, δηλαδή περπατάω στον δρόμο, με βλέπουν οι Ισραηλινοί και με σταματάνε και με αγκαλιάζουν και με φυλάνε. Δηλαδή, τέτοιο πράγμα δηλαδή δεν πιστεύω ότι θα το ξαναζήσω. Δεν το πιστεύω. Ήταν κάτι μοναδικό και είναι κάτι μοναδικό, γιατί αυτή η σχέση δεν έχει χαλάσει. Πάρα πολλοί κόσμος, ας πούμε, στεναχωρέθηκε που έφυγα από τη Μακάμπι. Πάρα πολλοί κόσμος, η πλειοψηφία ήθελε να μείνω. Το θέμα είναι ότι εγώ τώρα, όταν όλο το γήπεδο, και όχι ένα μάτς, δηλαδή σχεδόν σε όλα τα μάτς φωνάζει το όνομά σου και σου βγάζει και το πανό και... Φωταγωγούν το γήπεδο στα ελληνικά χρώματα, δηλαδή. Ναι. Πού να το πεις και να σε Αυτά ήταν πιστέψει. πράγματα που, εντάξει, αυτά είναι πολύ συγκινητικά και... Ενώ από την αρχή φαινόταν ότι είσαι ένας μιλίχιος και ήσυχος και πράος άνθρωπος, είσαι σκληρός. Και την ώρα του αγώνα είσαι μέχρι αγριότητος, και τέτοιο μέχρι ευπλαχνίας. Μου το έχεις ξαναπεί αυτό, θυμάμαι τη λέξη. Ναι. Σκληρός μέχρι αγριότητος, μαλακός μέχρι ευπλαχνίας. Έτσι είμαι. Δηλαδή... Και παίκτες έχεις διώξει την ώρα του αγώνα. Δηλαδή, όταν κάτι δεν σου αρέσει, δεν γκολώνεις για να το διορθώσεις εκείνη την ώρα. Όποιος κι αν είναι. Ναι, δεν με πειράζει να τσαλακωθώ. Δηλαδή, ναι, αυτό είναι. Ότι, εντάξει, κοίταξε, για να διώξω παίκτη από αγώνα σημαίνει ότι έχει ξεφύγει κάποιο όριο. Ναι. Γιατί, εντάξει, δεν είμαι κι εγώ παράλογος, αλλά πρέπει να υπάρχει κάποια πειθαρχία. Αν λοιπόν εκείνη τη στιγμή για το καλό της ομάδας πρέπει να τελειώσει μια ένταση με αυτόν τον τρόπο, επιλέγεις να γίνει έτσι. Αλλά δεν σημαίνει ότι μετά, ας πούμε, ότι με αυτόν τον παίκτη εγώ, ας πούμε, έχω προσωπικά κάτι. Όχι, εντάξει. Ευτυχώς δεν έχω κανένα πινακάκι εδώ πέρα, θα το σπαγείς. Ποια νίκη σε χαροποίησε περισσότερο στη ζωή σου? Δεν υπάρχει μία. Υπάρχουν πολλές. Θυμάμαι νίκη που έχουμε κάνει στον τελικό του παιδικού πρωταθλήματος. Αυτό, λέω, ακόμα και είναι το παιδικό. 1991, ξέρω εγώ. Θυμάμαι νίκες με το ανδρικό του Απόλλωνα Καλαμαριάς. Θυμάμαι παιχνίδια με τον Πανιόνιο, με τον Κολοσσό. Πολλά, με την Τζεσεκά, με τον Ολυμπιακό. Δηλαδή δεν υπάρχει. Πες μου τότε ένα μάτς που θα ήθελες να το ξαναπαίξεις. Πού? Που θα ήθελες να το ξαναπαίξεις. Ελλάδα-Γερμανία στην Ατάλια. Ελλάδα-Γερμανία στην Ατάλια. Το 2001. Που μας το γύρισαν από τους 20 πόντους με τα pick and roll του Πέσιτς με τον Νοβίτσκι. Αυτό, Ναι. Είναι ένα μάτς που μας πλήγωσε. Τι θέλεις να... Εντάξει, σίγουρα θα ήθελα να ξαναπαίξουμε και τον τελικό στην Κωνσταντινούπολη. Πρώτη τελευταία ερώτηση. Το ζήγησες, το μέτρησες όταν ο εξαιρετικός φίλος σου προπονητής των Denver Nuggets, ο Μάικλ Μαλόουν, το 2015 σου είπε να πας κοντά του, στους Nuggets? Καταρχήν ήταν ένα πολύ μεγάλη τιμή αυτό. Ήταν λίγο... ξαφνιάστηκα. Το θέμα ποιο ήταν? Ότι το timing δεν ήταν καλό, Βασίλη, γιατί εγώ το 2015 που με πήρε το καλοκαίρι είχα τελειώσει τη σεζόν με τον Ολυμπιακό. Είχαμε πάρει το πρωτάθλημα Ελλάδος 3-0 με 5 νίκες που έλεγες πριν του Παναθηναϊκού και είχαμε παίξει για τον τελικό στη Μαδρίτη. Τότε λοιπόν ήρθε ο Ολυμπιακός και μου έκανε επέκταση. Ναι. Και λίγες μέρες αφού έγινε η επέκταση για να πάμε άλλα 3 χρόνια, ξέρω εγώ, μαζί, ήρθαν οι Denver και μου είπαν αυτό. Και τότε του λέω του Μάικ πόσο χρόνο έχω να αποφασίσω, μου λέει μέχρι αύριο, μια μέρα. Εντάξει, τώρα το ζήγησα, τι να πάω να πω, ας πούμε στον Ολυμπιακό πρώτον, ότι θέλω να πάω στο NBA, πιστεύω θα με αφήνανε. Δεν ήταν σωστό απέναντί τους, δεν τους είπα ποτέ τίποτα, δηλαδή στον Ολυμπιακό δεν το μάθαν αυτό. Εγώ το κράτησα μόνο για μένα, αρνήθηκα. Το κράτησες μέσα σου, εμένα μου το είπε ο ίδιος ο Μάικ Μαλό. Ναι, ο Μάικ το βγάλε, δεν το βγάλε. Σε πήρα τηλέφωνο και σου είπα ότι είμαστε εδώ με τον Δάγκαλη και μας είπε ο Μαλόν αυτό και αυτό. Ο Μαλόν το βγάλε, δεν το βγάλε εγώ δεν θα το έβγαζα γιατί εντάξει. Εγώ δηλαδή θεωρούσα υποχρέωση ότι από τη στιγμή που οι άνθρωποι με εμπιστεύτηκαν και μου έκαναν και επέκταση, να μην πάω να τους πω ότι θέλω να φύγω. Πρώτον, αλλά και δεύτερον. Και εγώ δεν ήθελα να φύγω από την Ευρωλίγα γιατί ήταν η πρώτη μου χρονιά. Δηλαδή ήμουν βοηθός στην Ευρωλίγα τόσα χρόνια. Με τον Ολυμπιακό, με τον ΜΠΑΟΚ πιο παλιά, με την Τζεσεκά.
και κάνω μια χρονιά και πάμε Final Four και τελικό. Εντάξει, έλεγα είναι πολύ νωρίς να φύγω από την Ευρωλίγα να πάω στο NBA, ας πούμε. Λοιπόν, για τον Σπανούλη είπαμε. Για τον Στογιάκοβιτς είπαμε. Στη μέση είναι ο Τζούλιους Σέρβινγκ. Τι έρωτα είχες με τον... Και εγώ είχα έρωτα με τον Τζούλιους Σέρβινγκ. Ο Τζούλιους Σέρβινγκ, όταν έπαιζα, έκανε εκείνο το καλάθι που πήγε πίσω από το αυτό και έπιασε και το βάλε. Αυτό τώρα, όταν βλέπεις αυτό το πράγμα τώρα, πώς να μην τον ερωτευτείς. Δηλαδή, πραγματικά περπατούσε στον αέρα. Περπατούσε στον αέρα και ήταν εντυπωσιακός και οι Sixers τότε έβλεπα πολύ Sixers όποτε και όπως μπορούσαμε. Γιατί τότε δεν μπορούσαμε να βρίσκουμε κασέτες, ας πούμε, ή να βλέπουμε NBA. Δεν είναι όπως τώρα. Τι τίτλο θα έβαζε στον εαυτό σου, αυτή είναι η τελευταία μου ερώτηση. Δηλαδή, Γιάννης Σφερόπουλος, άνω κάτω τελεία. Τι θα έγραφες για τον εαυτό σου, τι θα έλεγες, τι θα έγραφες σε μια συστατική επιστολή ο Σφερόπουλος για τον Γιάννη ή ο Γιάννης για τον Σφερόπουλο. Τα αγαθά κόπισκτονται. Τα αγαθά κόπισκτονται. Αυτό το ξέρεις καλά εσύ. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν ιδιαίτερη χαρά και πολύ μεγάλη τιμή η παρουσία σου. Ευχαριστώ πολύ. Θεωρώ βέβαια, επειδή είσαι άνθρωπος με καλά vibes, ότι η παρουσία σου στην παρθενική εκπομπή της νέας σεζόν θα φέρει τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Στο εύχομαι ολόψυχα. Και καλή επιτυχία. Ένα μικρό δωράκι από το Trace and Chase. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Αυτό ήταν ο Γιάννης Σφερόπουλος, ο coach Bullet. Η εκπομπή πήγε σφαίρα. Για να μην ξεχάσω στον επίλογο, τον πρόλογό μου, ραντεβού στο επόμενο show εδώ στο Trace and Chase. Γεια σας, να είστε καλά. Play games like